το παιχνίδι του Προμηθέα με τη Λευκάδα έχει τελειώσει. Μεγάλη για τη δόξα Λευκάδας. Κοντά μας ο τεχνικός και ο Στακανός. Και έκανε ένα πρώτο σχόλιο για το παιχνίδι, έτσι. Φαντάζομαι όλοι παρακολούθησαν για αρχήν ένα σπουδαίο παιχνίδι. Και αν έρθω στη δική μας τη μεριά, ήταν μια σπουδαία νίκη. Αυτή τη στιγμή με τη νίκη μας επί του Προμηθέα κάνουμε ακόμα ένα βήμα ως προς τον αρχικό στόχο που είχαμε θέσει, που ήταν η είσοδός μας στα play-off. Δημιουργούμε 1-2-0 εναντίον του Προμηθέα, το οποίο δεν ξέρουμε κατά πόσο θα μετρήσει, αλλά σαφώς να έχεις ένα πλεονέκτημα 2 νικών με τη διαδικασία του play-off είναι κάτι σπουδαίο. Δόξα Λευκάδας προερχόταν με ταχύτητα από τη μεγάλη νίκη του Φάρου και Ρατσινιού. Μέτρησε δηλαδή και αυτό στην ψυχολογία. Κοιτάξτε, σίγουρα είχαμε ψυχολογία με τη λογική ότι κερδίσαμε το Φάρο, η οποία είναι αυτή τη στιγμή στην πρώτη θέση της βαθμολογίας, αλλά εγώ θα το πάω λίγο πιο πίσω. Θα σας πω ότι η ήττα που κάναμε από τον Παγκράτη στην έδρα μας μετά από μια μέτρια εμφάνιση 18 λεπτών, νομίζω ότι περισσότερο αυτό μας ταρακούνησε και μας πείσμωσε. Και μπορέσαμε να έχουμε την απόδοση και τα αποτελέσματα με τις ομάδες του Φάρου και του Προμηθέα. Δεν νομίζω ότι... δεν πρέπει να μείνουμε πολύ παραπάνω σε αυτά που έχουμε πετύχει τις δύο αγωνιστικές. Αλλά να κοιτάξουμε να είμαστε το ίδιο σοβαροί και να δείχνουμε την ίδια αγωνιστικότητα στα υπόλοιπα 6 παιχνίδια, γιατί τότε θα πάρουν αξία οι δύο νίκες εναντίον του Φάρου και του Προμηθέα. Τώρα, μιλάμε σήμερα για ένα παιχνίδι ντέρμπι. Πού κρίθηκε κατά τη γνώμη σας? Κοιτάξτε, η εικόνα είναι ξεκάθαρη για το που κρίθηκε το παιχνίδι. Κρίθηκε στην αμυντική απόδοση της ομάδας μας περισσότερο. Παίζαμε με μια ομάδα η οποία έχει σπουδαίους παίκτες. Έμπειρους, πολύ ικανούς. Και είχαμε θέσει στόχο εξ αρχής ότι θα είχαμε τύχη για να κερδίσουμε το παιχνίδι μόνο αν μπορούσαμε να περιορίσουμε την επιθετική του δραστηριότητα. Νομίζω ότι για 40 λεπτά η άμυνά μας ήταν πάρα πολύ καλή. Περιορίσαμε αυτό που θέλαμε. Όπως επίσης νομίζω ότι κρίθηκε στο ότι με την επιθετική μας τακτική που είχε στόχο να περιορίσει τις αντεπιθέσεις, το επιθετικό transition δηλαδή του Προμηθέα, το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό. Αυτά τα δύο κομμάτια λειτουργήσαν καλά και ήρθα στο τέλος στη νίκη. Είπατε μάλλον λίγο νωρίτερα ότι αυτή είναι για τη Λευκάδα, κάνει το 2-0. Αλλάζουν οι ισορροπίες στα ενόψη play-off? Νομίζω όχι. Η βαθμολογική απόσταση των ομάδων δεν μας δίνει αυτή τη στιγμή το δικαίωμα να υπολογίζουμε ότι αλλάζουν οι ισορροπίες. Νομίζω ότι το 2-0 είναι μια παρακαταθήκη περισσότερο για την ομάδα μας. Στο αν θα βρεθούν οι δύο ομάδες αντιμέτωπες, να μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε. Αυτή τη στιγμή δεν αλλάζει τίποτα. Και όπως είπα, το πιο βασικό είναι από τις δύο νίκες του Φάρου και εναντίον του Φάρου και εναντίον του Προμηθέα να θα έχουν αξία στην εξέλιξη των υπόλοιπων 6 αγωνιστικών. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, κοντά μας ο τεχνικός του Προμηθέα, ο Μάκης Γιατράς. Μάκη, ένα δύσκολο απόγευμα σήμερα για τον Προμηθέα, έτσι? Παίξαμε ένα παιχνίδι που ήταν ντέρμπι σε όλη τη διάρκεια του. Πέρασαμε μπροστά στο δεύτερο ημίχρονο. Κατεβάσαμε τη Λευκάδα σε... Νομίζω ότι πήγαμε Καρίδας και Σαλδάρης. Στην ουσία τους είχαμε βγάλει εκτός παιχνιδιού. Προηγηθήκαμε όμως σε πολύ κακή ημέρα επιθετικά. Κάναμε κάποια λάθη στο τέλος, κάποια λάθη στην τακτική. Φάγαμε εύκολα καλάθια. Τα επιθετικά rebound πήραν 4-5 επιθετικά rebound στο τελευταίο τρίλεπτο. Φάγαμε δύο τρίποντα. Στο τέλος βάλαμε τον παίκτη τον Ραλίκοντιτς για να έχουμε το rebound από τις βολές. Μας πήρε το rebound και στις βολές με το... Τέλος πάντων, έτσι είναι το μπάσκετ. Άλλες φορές κερδίσεις ένα πόντο, άλλες φορές κάνεις ένα πόντο. Χάσαμε ένα παιχνίδι στην έδρα μας. Αυτό που στενοχωρεί περισσότερο είναι γιατί, χωρίς να θέλω να λέω δικαιολογίες, είχαμε πολλά προβλήματα. Και με τον Κουμπούρα και με τον Ραλίκοντιτς. Και ο Πέτας γύρισε το πόδι του την Πέμπτη και ο Τσάμις το ίδιο. Λοιπόν, τέλος πάντων. Κρίμα, έκανε μια μεγάλη εμφάνιση ο Ανδρέας ο Σκούφης, μπήκε μέσα, γύρισε το παιχνίδι, προσπάθησε. Προχωράμε, είναι 6 παιχνίδια ακόμα, δεν έχει κάτι τίποτα, δεν είναι... παραμένουμε στο στόχο μας. Θα κοιτάξουμε από εδώ και πέρα τα παιχνίδια που μένουν, να δούμε πού θα καταλήξουμε τελικά και τι θα κάνουμε στα play-off.
Είναι μια ήττα η οποία έτσι πληγώνει ενδεχόμενα βαθμολογικά αλλά και ψυχολογικά την ομάδα. Για τους αφού δεν υπάρχει το παιχνίδι στο Δούκα, έτσι. Έχω πει όλα τα παιχνίδια είναι δύσκολα. Όπως χάσαμε σήμερα, δεν μπορούμε να κερδίσουμε εκτός έδρας. Όλες οι ομάδες, αν δεν παίξεις, μπορείς να χάσεις. Εμείς δυστυχώς σήμερα επιθετικά είμαστε πολύ κακοί. Δεν παίξαμε καλά. Χάσαμε. Τώρα κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.